Αγαπητοί συνάδελφοι, πράγματι δεν έχω συνηθίσει να μιλάω. Συγχαρητήρια, σας διακόπτω για χθες, κύριε Τζόρτζογλου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ανανέωσε τη θητεία του για 4 ακόμα χρόνια. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Θα τα πούμε. Και ο κύριος Μάτζιος, βέβαια. Και δεν έχω συνηθίσει να μιλάω γιατί είτε με καλύπτουν οι συνάδελφοι, είτε, εν πάση περιπτώσει, επειδή τις τελευταίες μέρες, τον τελευταίο καιρό, στην ιδιαίτερη πατρίδα μου, αντιμετωπίζω σοβαρά προβλήματα λόγω της ιδιόμορφης παραγωγικής μου θέσης. Ως γνωστόν ήμουν και παραμένω μεγαλομέτωχος, συγγενικά μου πρόσωπα μάλλον, στην ομάδα του Εργοτέλη. Ζω σε μία πόλη που επικρατεί το στοιχείο έντονο του όφη και αυτά που συμβαίνουν τελευταία στο πρωτάθλημα της Β' Εθνικής κυρίως βλέπουν στο πρόσωπό μου τον αντίπαλο, κάποιοι, τον εχθρό και που δεν κάνει τίποτα επειδή είναι φίλος με την ΕΠΟ, με τον ένα με τον άλλο. Πέρα από αυτό όμως αισθάνομαι υποχρέωση, γιατί θεωρώ ότι κάποια από αυτά που συμβαίνουν σε αυτό το χώρο της Β' Εθνικής κατηγορίας θα πρέπει, εάν αγαπάμε το ποδόσφαιρο και αν έχουμε ευθύνη απέναντι σε αυτό το βασιλιά το σπορ, να πάρουμε θέση. Να επενέσω καταρχήν τη διοίκηση της ΕΠΟ γιατί πράγματι έχει κάνει κάποια σοβαρά βήματα. Θα πρέπει όμως να μην πούμε μόνο τα θετικά. Περισσότερο εγώ θα ασχοληθώ και θα πω τα αρνητικά. Τα θετικά τα είπε ο κύριος Πλάβιος και μπράβο του. Αυτό που συνέβη φέτος στη Β' Εθνική κατηγορία, από αυτά που θα ακούσετε και τα οποία είναι αποδεδειγμένα, δεν έχουν συμβεί. Έψαξα στο αρχείο μου να δω, ας πούμε, αν έχει προηγούμενο το παιχνίδι με σοβαρό βαθμολογικό ενδιαφέρον Εθνικός Βόλος. Δεν το βρήκα. Στην περίοδο της παράγκας, ξαναλέω. Κρίσιμο παιχνίδι για τον Εθνικό Πειραιώς. Τελευταία αγωνιστική. Θα πρέπει να παίξει τους σκόπους μιας χρονιάς, αν θα πάει στα play-off ή όχι. Τι πιο φυσιολογικό να τα παίξει το γήπεδό του. Και δέχεται να πάει να παίξει το παιχνίδι αυτό στο Βόλο. Και εμείς όλοι τα ακούμε, παρακολουθούμε και δεν μιλάμε καθόλου. Δεν τρέχει τίποτα. Ξαναλέω, κρίσιμο παιχνίδι για τον Εθνικό Πειραιώς. Κρίνεται οι ομάδες που θα πάνε στα play-off, που θα βγουν δηλαδή στη Super League, στη μεγαλύτερη κατηγορία, και η ΕΠΑΕ εγκρίνει το παιχνίδι αυτό να γίνει στο Βόλο. Ποιος νοήμων Έλλην μπορεί να πιστέψει ότι αυτό το παιχνίδι θα είναι στημένο? Ποιος μπορεί δηλαδή να πει από εσάς ότι η ομάδα του παίζει όλη τη χρονιά και θα πάω να παίξω στο γήπεδο του αντιπάλου? Πέστε μου ποιος. Και εγώ ζω σε μια περιοχή που μία από τις ομάδες έχουν ένομο συμφέρον για αυτό το παιχνίδι. Καταλάβατε τι είπα? Εθνικός Πειραιώς, Ολυμπιακός Βόλου. Τελευταία αγωνιστική, ένομο συμφέρον ο Όφη, ένομο συμφέρον ο Πανετολικός. Γιατί αλλιώς είναι να πας με 4 βαθμούς στα μπαράζ και αλλιώς είναι να πας με 0 ή με 1 με 2. Και το παιχνίδι αυτό γίνεται στο Βόλο για να γιορτάσει ο Βόλος την άνοδο. Και ο Πανετολικός, ο οποίος αγωνίζεται ένα χρόνο, και τι έγινε? Και ο Όφη τι έγινε? Αυτό έγινε φέτος. Το ξέρει όλη η Ελλάδα. Βεβαίως θα μιλήσουμε. Εμείς τι κάνουμε σαν ΕΠΟ, σαν ενώσεις? Το δεχόμαστε? Δεν μιλάμε? Βέβαια ο Όφη έχει πάρει το δρόμο του και πάει, λέει, στο ΚΑΣ, στη FIFA, από ό,τι ακούω κτλ. Εμείς εδώ, ξαναλέω, τι θα κάνουμε?
Για αυτό το παιχνίδι. Και μην μου πείτε, Πρόεδρε, ότι δεν είχε βαθμολογικό ενδιαφέρον ή ότι ήταν παρόν ο δικηγόρος του Όφη, γιατί είχε βαθμολογικό ενδιαφέρον και δεν ήταν παρόν ο Όφη. Ξαναλέω, δεν είχε βαθμολογικό, βεβαίως είχε. Ποιος θα ακούσει νοήμων Έλληνων ότι αυτό το παιχνίδι έγινε? Πάμε σε κάτι άλλο. Φάκελοι. Πάντα στην Ελλάδα η λέξη αυτή και τα παράγωγά της απασχολούσαν τους Έλληνες. Φάκελοι. Παλιά ήταν το φακέλωμα. Μετά ήταν το φακελάκι. Το θυμάστε? Τώρα είναι οι φάκελοι. Είδατε την UEFA οι φάκελοι. Κατά σύμπτωση, τα 3 πρώτα γράμματα, τα αρχικά των φακέλων, στα αγγλικά παραπέμπουν κάπου. Συμπτωματικό. Φακελάκι λοιπόν, φάκελοι, φακέλωμα παλιότερα. Και λέω λοιπόν εγώ τώρα. Απερίφθη ένας φάκελος του Όφη, επειδή ο Ταραλίδης πήρε τα χρήματά του 15-20 μέρες μετά. Και δεχόμαστε. Σου λέει να παίξει Super League. Δεν μπορείς να παίξει Super League. Καλά το έκανε. Αν πράγματι είναι έτσι, και βεβαίως δεν πρέπει να παίξει Super League. Και δεχόμαστε ένα φάκελο μιας άλλης ΠΑΕ, η οποία έρχεται η επίσημη UEFA δια του κυρίου Λιμάχερ και μας λέει ότι αυτοί και αυτοί είναι άκρος τα παιχνίδια τους διεφθαρμένα. Ξαναλέω, έρχεται η επίσημη UEFA, το ανώτατο ποδοσφαιρικό όργανο, η μεγαλύτερη ποδοσφαιρική αρχή στην Ευρώπη, και μας λέει ότι αυτά τα παιχνίδια είναι άκρος διεφθαρμένα, αυτά είναι λίγο διεφθαρμένα, αυτά είναι πολύ... Εγώ δεν τα ξέρω, δηλαδή αυτές οι νέες ορολογίες τώρα ήρθανε. Άκρος διεφθαρμένα. Και αυτά λοιπόν, αυτές τις ΠΑΕ, να πάρετε άδεια. Πιστεύω, Πρόεδρε και αγαπητοί φίλοι του ΔΣ, ότι όλα αυτά που ήρθε ο κύριος Λιμάχερ και κατήγγειλε και έδωσε σε εσάς, νομίζω ότι θα έπρεπε να πάνε στην δικαιοσύνη όπως στείλατε, αλλά γιατί να μην πάνε και στην Πειθαρχική Επιτροπή της ΕΠΟ.